δύο δουλειές, τη μία για τα παιδιά του. Τη μία για τα παιδιά του, την άλλη για να συντηρεί κάτι προσωπικά του. Θέλω να πέσουν τα βιολιά με δοξαριές γεμάτες. Με δοξαριές γεμάτες για τις λετζέδες του νησιού. Είναι οι κορονιδιγιάτες. Στην πάνω πάντα του χωριού 40 πολυβόλα. Κι όταν μου πεις πως δεν με θέλεις θα κακαρίσουν όλα. Το πιστόλι φέρνει.